Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Δεν υπάρχει μέρα, δεν υπάρχει ώρα, μέσα στο μυαλό μου είσαι συνεχώς. Πώς να σε ξεχάσω, πώς να ησυχάσω, από τη ζωή μου χάθηκε το φως. Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Θέλω να γυρίσεις κι ό,τι μου ζητήσεις, όλα αυτά τα κάνω, όλα τα μπορώ. Έχω από σένα τόσες αναμνήσεις, θέλω να γυρίσεις, μόνος μου δεν ζω. Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Πήρες στην καρδιά μου το μυαλό μου, ό,τι αγαπάω είσαι εσύ. Κι όμως είσαι ακόμα στο όνειρό μου κι είναι σαν να είμαστε μαζί. Αλλάξαμε θέσεις. Δεν μπορούμε να συντονιστούμε να μιλάμε. Αλλάξαμε θέσεις, κυρίες και κύριοι, γιατί έχουμε μαζί μας τον Χρήστο τον Ανδρουλάκη. Που ήρθε να βάλει φωτιά στη νύχτα μας. Ναι, άσε με να πω γεια. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σου Γεωργία, τι κάνεις? Καλά είμαι, πάρα πολύ καλά. Εσύ? Ευχαριστώ λίγο πάρα πολύ καλά. Να πούμε την καλησπέρα μας στους φίλους τηλεθεατές που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Γιατί παλιότερα είχα δουλέψει εγώ εδώ πέρα στην περιοχή του Χατζάρ και έχω πάρα πολλούς φίλους και γνωστούς. Θέλω να σου πω ότι ενώ μπορούμε να το πούμε στον αέρα, δεν είναι αυτή την μου κλείσει. Ότι ενώ εσύ δούλευες στο Χατζάρ, εγώ παράλληλα δούλευα στο διπλάνο μαγαζί. Τι έκανες τι εσύ εκεί? Εσύ τι έκανες εκεί? Τραγουδούσες? Είναι παλιές ιστορίες αυτές. Περνούσαμε πάρα πολύ καλά σε εκείνα τα χρόνια. Αγαπημένος Ανδρουλάκη, να σε καλωσορίσω κι εγώ. Είναι μεγάλη μου τιμή πραγματικά που είσαι μαζί μας. Γιατί είσαι ένας από τους καλλιτέχνες, Χρήστο, που έχεις καταφέρει μόνος σου. Έχεις φτάσει σε ένα επίπεδο που βγαίνεις στην πίστα και πραγματικά γίνεται χαμός από τα λουλούδια, που αυτό στις μέρες μας, στις μέρες κρίσης εννοώ, είναι πάρα πολύ δύσκολο, έτσι. Κοίταξε Γιώργο, η αλήθεια είναι ότι έχω αρκετά χρόνια στον χώρο
Δόξα τω Θεώ, έχω πάρα πολύ καλούς φίλους οι οποίοι με στηρίζουν πάρα πολύ. Όχι πολύ καλά. Έχεις μεγάλο δυνατό fan club, έτσι. Ναι, εντάξει. Όχι, έχεις, το βλέπω στο Facebook. Έχεις... Δόξα τω Θεώ, να κάνουμε το σταυρό μας. Είμαστε μια ομάδα, είναι πίσω μου κρύβεται μια ομάδα, η οποία με στηρίζει πάρα πολύ. Και όλα αυτά τα χρόνια φυσικά υπάρχει μια, ας το πούμε, συνεχής δουλειά και εγρήγορση, η οποία μας έχει φέρει σε κάποια επίπεδα αρκετά υψηλά, μπορώ να πω. Και μέχρι τώρα, δόξα τω Θεώ, όπως λες, αυτό συμβαίνει παντού και πάντα. Δηλαδή, και έχουμε και κόσμο από κάτω που μας ακολουθεί, πολλούς φίλους και τους ευχαριστώ γι' αυτό, και πολλούς συνεργάτες και καλούς συνεργάτες από πίσω μου που κάνουμε όλοι μαζί μια ομάδα και παρουσιάζουμε αυτό που παρουσιάζουμε, είναι κάτι το ομαδικό. Χρήστο Ανδρουλάκη, πήρες την καρδιά μας, πήρες στο μυαλό μας, μας τρέλανες τελείως, μας ανέβασες πάνω στα τραπέζια, χορέψαμε, διασκεδάσαμε πραγματικά. Αλλά τώρα άρχισε να βάλεις φωτιά στη νύχτα, έτσι. Ναι. Καινούργιο τραγούδι. Είναι καινούργιο τραγούδι. Έχει γράψει τη μουσική ο Γιάννης ο Τσότσης, το στίχο Γιώργος ο Τσοπάνης και ενορχήστρος έχει κάνει ο Γιώργος ο Γαλανός. Είναι μια πάρα πολύ καλή δουλειά, η οποία πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Εύχομαι όλος ο κόσμος να την αγκαλιάσει και να την αγαπήσει, όπως αγάπησε και το πήρε στην καρδιά μου και το αποχωρώ και το για σένα μάτια μου χαλάλη και το Άιδε κόσμο. Να σου πω την προσωπική μου γνώμη. Το Φωτιά να πάρει νύχτα, το οποίο θα το ακούσουμε σε πολύ λίγο ζωντανά εδώ στο στούντιο. Είναι ένα τραγούδι άκρως ονευαστικό. Είναι ένα τραγούδι που πραγματικά σου φτιάχνει την ψυχολογία και να πας στεναχωρημένος, γελάς ρε παιδί μου. Σου φτιάχνει το είναι σου. Κοίταξε, είναι πραγματικά. Ας μην γελιόμαστε λίγο πολύ. Η κρίση στη χώρα μας έχει κάνει την εμφάνισή της εδώ και αρκετά χρόνια. Βλέπουμε ότι ο κόσμος θέλει να διασκεδάσει. Θέλει να βγει έξω και να χαρεί. Θα δώσει 10 ευρώ, 20, 100, όσα μπορεί. Αυτά που θα δώσει θέλει να τα χαρεί, θέλει να τα χορέψει, θέλει να ανεβεί, θέλει να διασκεδάσει. Δεν θέλει να τα κλάψει. Δεν θέλει να τα κλάψει. Έτσι. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι χωρίζουν, κλαίνε, βγαίνουν, πονάνε και βγαίνουν για να κλάψουν, να γιορτάσουν το χωρισμό του. Εγώ το έχω κάνει. Σου αρέσει αυτό? Πρόσφατα. Κοίταξε να δεις, ο καθένας βγαίνει για τους λόγους του. Έτσι, ο καθένας. Εμείς αυτή είναι η δουλειά μας, να τους κάνουμε όλους καλά. Είμαστε και λίγο ψυχοθεραπευτές, είμαστε και λίγο χορευτές, είμαστε και λίγο απ' όλα. Τώρα που είπες η δουλειά μας, αν δεν ήσουν τραγουδιστής, τι θα ήθελες να ήσουν? Τραγουδιστής. Αν δεν ήσουν τραγουδιστής. Δεν φαντάζομαι τον εαυτό μου κάτι διαφορετικό. Από μικρός ήθελες δηλαδή να ακολουθείς αυτό το επάγγελμα. Δεν ήταν ότι ήθελα από μικρός να ασχοληθώ με το τραγούδι. Πώς σου πήγε το μικρόβιο? Το μικρόβιο δεν είναι ακριβώς μικρόβιο. Απλά από πάρα πολύ μικρό, το πρώτο πράγμα που με θυμάμαι εγώ προσωπικά σαν Χρήστο να κάνω είναι να τραγουδάω. Δεν φανταζόμουν ότι ποτέ θα γινόμουν τραγουδιστής. Τελείωσα γραφιστική. Βγήκα με κάποιους φίλους μου να πιούμε για τα πτυχία μας τότε. Είπα να τραγουδήσεις Χάντρος τότε το 1954 και έγινα τραγουδιστής. Φανταζόσουν τότε ότι θα καταφέρεις να γίνεις ο Χρήστος Ανδρουλάκης, το όνομα που πραγματικά κυριαρχεί τη Θεσσαλονίκη, γιατί όπου εμφανίζεται ο Χρήστος Ανδρουλάκης γίνεται πραγματικά χαμός. Να το λέμε αυτό και νομίζω ο κόσμος το ξέρει. Και φυσικά μετά την επιτυχία που έκανε το «Πήρε στην καρδιά μου», το οποίο είναι από τα αγαπημένα μου, το έχετε καταλάβει. Το έχω πει πολλές φορές σήμερα. Χρήστο μου, την περίμενες αυτή την επιτυχία? Κοίταξε Γιώργο, η αλήθεια είναι ότι επειδή είμαι αρκετά χρόνια σε αυτό το χώρο, η επιτυχία ήρθε πολλά χρόνια νωρίτερα. Η επιτυχία. Αυτό τέλος πάντων το πράγμα που ήρθε και με καθιέρωσε σαν Χρήστο Ανδρουλάκη στον χώρο το δικό μας και μέσα στο μουσικό μου ταξίδι όλων αυτών των χρόνων τέλος πάντων κατάφερα να κάνω μια καριέρα, αυτή την καριέρα. Αξιοσέβαστη μπορώ να πω. Αξιοσέβαστη. Δόξα τω Θεώ που είχε επιτυχία ξεκίνησε πριν πάρα πολλά χρόνια πάλι από τη Θεσσαλονίκη. Σε όλους τους χώρους που είχαν εμφανιστεί τότε χώρες, μην αναφέρουμε ονόματα. Έχεις κάνει και στην Αθήνα πολλές εμφανίσεις. Στην Αθήνα, δόξα τω Θεώ, ναι, πολύ καλά. Συνεργάστηκα με πάρα πολλά μεγάλα ονόματα. Όπως το Σταμάτη του Γονίδη, με την Κατερίνα τη Στανίση, με το Σταμάτη του Γκόκοτα. Ξεχωρίζει κάποια συνεργασία που τη φέρνει στο μυαλό σου και λες ότι αυτή είναι λίγο ιδιαίτερη, την αγαπώ περισσότερο? Κοίταξε, επειδή από μικρός μελετούσα Σταμάτη Γονίδη και επειδή με έχει σημαδέψει σαν τραγουδιστή ο Σταμάτης Γονίδης, όταν ξαφνικά εμφανίστηκα στην ίδια πίστα με το Σταμάτη να κάνουμε ντουέτο, τότε πραγματικά ένιωσα ένα δέος τέλος πάντων, το οποίο ούτε καν φανταζόμουν. Δηλαδή, πιο μικρός έλεγα, ξέρεις, κάποια στιγμή θα ήθελα να γνωρίσω το Σταμάτη του Γονίδη σαν άνθρωπο. Ξαφνικά ήρθε η στιγμή, κάναμε τις πρόβες μας, δουλέψαμε, συνεργαστήκαμε, ανεβήκαμε στο ίδιο πατάρι μαζί. Υπάρχει αμοιβαίως
σεβασμός και για τον ένα και για τον άλλο. Και δόξα τω Θεώ, ήταν κάτι που για μένα ήταν ίσως το όνειρο που πραγματικά πραγματοποιήθηκε. Η πιο όμορφη σου χρονιά ποια ήταν? Λέω πάντα για τα επαγγελματικά. Ναι. Κάθε χρονιά μου είναι και καλύτερη από την προηγούμενη. Φαντάζομαι και τώρα λίγο κρίσεις, λίγο παλαιότερες χρονιές, έτσι. Κοίταξε, κάθε εποχή έχει τα δικά της. Όπως λένε ότι όλοι είμαστε σαν το κρασί. Όσο πιο πολύ μεγαλώνουμε και παλιώνουμε, τόσο πιο. Δεν μεγαλώνουμε, Χρήστο Ανδρουλάκη, αυτό δεν το λέμε τώρα. Οριμάζουμε. Υπάρχουν κρέμες, κολαγόνα, μπότοξ που μας κρατάνε για πάντα νέους. Δεν μεγαλώνουμε ποτέ. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ ήθελα να πω ότι κάθε χρονιά έχει τα δικά της. Και τότε ήταν πάρα πολύ ωραία χρόνια και τώρα είναι πολύ ωραία χρόνια και θα έρθουν ακόμα καλύτερα χρόνια. Αρκεί να δουλεύουμε, να είμαστε συνεπείς σε αυτό που κάνουμε, να έχουμε αυτοσεβασμό και αν μη τι άλλο, τέλος πάντων, να σεβόμαστε τα λεφτά που ξοδεύουν οι άλλοι για μας. Λοιπόν, Φωτιά να πάρει νύχτα, να πούμε λίγο τους συντελεστές του τραγουδιού. Ναι, Φωτιά να πάρει νύχτα. Είπαμε, είναι ο Γιώργος ο Τσοπάνης έχει γράψει το στίχο, ναι. Ο Γιάννης ο Τσότης στη μουσική και ο Γιώργος ο Γαλανός έχει κάνει την ορχήστρωση. Είναι αξιόλογοι και οι τρεις, πραγματικά, με τέτοιους ανθρώπους, πώς το αποτέλεσμα να μην είναι τέλειο. Μείνετε εδώ, θα το ακούσετε σε πολύ λίγο, σε πρώτη αποκλειστική τηλεοπτική μετάδοση, θέλω να πιστεύω. Θέλω, Χρήστο, να σε ρωτήσω, το φλερτ που γίνεται μεταξύ των θαμώνων, έτσι, των γυναικών που έρχονται και στην πίστα, πώς το αντιμετωπίζεις όλο αυτό? Κοίταξε, είναι κάτι το πλέον για μας φυσιολογικό αυτό το θέμα. Μας αρέσει όλους, έτσι, το να σε φλερτάρει, να σε φλερτάρουν ωραίες παρουσίες, κάτι το ωραίο, μετράμε και εμείς, δηλαδή, μας αρέσει και εμάς. Λες, είμαι ωραίος και μετράω, ναι. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Υπάρχει αυτό, πάντα υπήρχε και πάντα θα υπάρχει. Θέλω να πιστεύω ότι πάντα θα υπάρχει. Θα υπάρχει στη συνέχεια δηλαδή. Αλλά είναι κάτι το οποίο πραγματικά εμένα με εξητάρει, με γεμίζει, με κάνει να αισθάνομαι ευχάριστα τέλος πάντων. Είναι εύκολο. Είναι εύκολο να κάνεις οικογένεια. Θα σου το πω γενικά, στο χώρο γενικά. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι όλες οι δουλειές έχουν τα δικά τους, τις δικές τους δυσκολίες όσον αφορά το θέμα οικογένεια. Δηλαδή, υπάρχουν δουλειές όσον αφορά τον ιδιωτικό χώρο που όταν απαιτούνται πολλές ώρες εργασίας, η οικογένεια μένει λίγο πίσω. Βέβαια, κάποιοι μπορούν και τα προλαβαίνουν όλα. Στο χώρο το δικό μας, επειδή είμαστε 24 hours busy, δεν μπορούμε να έχουμε κάποια σταθερή βάση, ας το πω. Είναι πολύ δύσκολο για μας να κάνουμε οικογένεια, είναι πολύ δύσκολο για μας να ανεχτεί το ωράριό μας μια γυναίκα. Άρα, άμα κάποια στιγμή θελήσει κάποιος να κάνει οικογένεια, παιδιά, ναι. Σκυλάκια, γατάκια, όλα αυτά, πρέπει να πάρει λίγο τη δουλειά του πίσω. Είναι δύσκολο όλο αυτό το θέμα, αρκετά για το χώρο μας, δεν είναι ακατόρθωτο, πολλοί το έχουν καταφέρει, αλλά είναι δύσκολο. Δηλαδή, θέλεις και την κατανόηση του. Κοίταξε, τα πάντα οφείλονται στη γυναίκα σε εμάς. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει γυναίκα να κάνει τη μουγγί, να κάνει την κουφή. Υπάρχει ζήλια. Να μην ξέρει. Υπάρχει ζήλια. Φαντάζομαι ότι κατά καιρούς είχε σχέσεις. Πάντα υπάρχει ζήλια. Φαντάζομαι όμως ότι όταν λέμε ότι υπάρχει και αυτό το φλερτ στους τραγουδιστές από τους θαμώνες, ακόμα και από τα άτομα που δουλεύουν δίπλα σου, που μπορεί να είναι μια γυναίκα για έναν άντρα. Υπάρχουν αυτά. Σε όλες τις δουλειές υπάρχουν αυτά. Απλά σε αυτό το χώρο, όποιος χώρος έχει φώτα. Έτσι, ναι, είναι αυτό. Έχει περισσότερους, ας πούμε. Έχεις δίκιο. Είναι λογικό αυτό. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν αυτοί οι άνθρωποι που σε πλησιάζουν για τον Χρήστο ή σε πλησιάζουν για τον Χρήστο Ανδρουλάκη? Υπάρχουν και άνθρωποι που με πλησιάζουν για τον Χρήστο, υπάρχουν και άνθρωποι που καταλαβαίνεις. Σαφώς. Πλέον στα τόσα χρόνια, έτσι. Ναι, εντάξει, πάντα υπήρχε αυτό και πάντα θα υπάρχει. Σε έχουν εκμεταλλευτεί, Χρήστο? Τι εννοείς? Ενώ αν σε έχουν εκμεταλλευτεί φίλοι σου για κάποια άλλα συμφέροντα, για το οτιδήποτε. Έχεις νιώσει προδομένος από ανθρώπους στον χώρο? Ναι, δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος που να μην το έχει κάνει αυτό ή να μην το έχει νιώσει ποτέ αυτό. Εγώ είμαι αθώος. Έτσι. Όχι, δεν με κατάλαβες. Θέλω να σου πω ότι και εσύ είμαι σίγουρος ότι κάποιος θα υπάρχει κάποιος που θα σε πλήγωσε. Σίγουρα. Έτσι. Ναι. Σε όλους μας συμβαίνει αυτό. Εντάξει. Είναι κάτι που είναι το αναπόφευκτο κακό, τέλος πάντων, ρε παιδί μου. Αλλά δεν με προβληματίζει και δεν με πειράζει καθόλου. Αγαπημένο στο τραγούδι, που όταν το λες, πάνω στην πίστα λες ότι εδώ είμαι? Είναι πάρα πολλά. Ένα θέλω να μου πεις. Είναι πάρα πολλά. Ένα θέλω. Είναι πάρα πολλά. Δεν πόσο πια να επιμείνω, βρε παιδιά, κι εγώ. Κοίταξε να σου πω κάτι, έτσι. Με ρωτήσανε πάρα πολύ, ας πούμε, ποιος είναι ο αγαπημένος τραγουδιστής. Δεν έχω αγαπημένο τραγουδιστή.
Είναι πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα, Έτσι. Σε ένα φτασμένο άνθρωπο δεν ρωτάς ποιος είναι. Μπράβο. Λοιπόν, δεν έχει σημασία. Μ' αγαπάω πάρα πολλού. Δηλαδή, να σου καταλάβει, σέβομαι πάρα πολύ τον Σταμάτη τον Γονίδη, σέβομαι πάρα πολύ τον Δημήτρη τον Κοντολάζο, σέβομαι πάρα πολύ τον Γιώργο Μαζονάκη, σέβομαι πάρα πολύ τον Αντρέα τον Στάμου. Σέβομαι πάρα πολλού. Όλοι έχουν μια προσωπικότητα, μια ταυτότητα, μια ιδιοσυγκρασία. Είναι επαγγελματικά καταξιωμένοι, αλλά δεν έχω κάποιον σαν πρότυπο. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω ακόμα μόνο αυτόν μου αρέσει, μόνο αυτό μου αρέσουν πολύ. Που δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ του. Είτε σαν στυλ, είτε σαν φωνή, είτε σαν χρειά. Έτσι, οπότε δεν έχω και. Δηλαδή, μου αρέσουν και τραγούδια του Σφακιανάκη, μου αρέσουν τραγούδια και του Καζατζίδη, μου αρέσουν τραγούδια και του Διονυσίου και του Μαζονάκη και του Ρουβά. Τι είδος τραγούδια σ' αρέσουν όμως? Όταν Ποια είναι αυτά που προτιμάω εγώ? Όχι αυτά που, δεν θα σου πω αυτά που λες επαγγελματικά εσύ, που πας στο στούντιο και γράφεις εσύ. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Ναι. Όταν λες βγαίνω και θα βγω με τους φίλους μου. Δεν τι θα πας να θα πάω ακούσεις? και σε κλαμπ, θα πάω και σε μπουζούκια, θα πάω και παντού. Θα το κάνω Δεν λίγο έχω. πιο απλό. Στο αυτοκίνητό σου ποιο CD παίζει αυτή τη στιγμή? Τώρα παίζουν κάτι επιλογές από ένα κλαμπ. Ελληνικά ή ξένα? Ξένα. Ναι. Οπότε ακούς και ξένη μουσική. Βέβαια. Γιατί όλοι έχουμε ταυτίσει τους τραγουδιστές ότι ακούνε μόνο λαϊκά, ότι ακούνε μόνο σκυλάδια και ειδικά αυτών των μουσικών. Μέχρι και Scorpions ακούγαμε όταν ήμασταν πιο πιτσιρικά, δηλαδή και heavy metal και απ' όλα. Judas Priest και τέτοια. Πολλά χρόνια πίσω δεν μας συμφέρει. Τέλος πάντων, ναι, θέλω να σου πω. Δηλαδή ακούγαμε τα πάντα. Η μουσική δεν έχει μέχρι και Παβαρότη, ας πούμε, μέχρι και τι να σου πω. Δηλαδή και Ραχμάνινοφ από κλασική μουσική. Εγώ θέλω να πω. Μέχρι και Καταρτζόγλου Γιώργο ακούγαμε όταν ήταν για αυτούς. Καταρτζόγλου Γιώργο ακούω όλη μέρα στο σπίτι μου. Και να μην τον ακούω, το βλέπω τη νύχτα στον ύπνο μου φιάλτη. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να πω εσύ Χρήστο, είναι πραγματικά διανύουμε μια περίοδο κρίσης σε όλους τους τομείς, έτσι, φαντάζομαι και στο δικό σου χώρο, όπως και στο δικό μας, παντού. Ναι. Είχα έρθει και σε είχα δει σε ένα μαγαζί το οποίο τραγουδούσες πριν λίγους μήνες. Δεν χρειάζεται να κάνουμε το αναφορά ποιο μαγαζί, ήσουν με τον Δημήτρη Ρωσοχοίδη. Μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση όταν βγήκες. Εντάξει, καταλαβαίνετε ο κόσμος έχει την πολυτέλεια να γεμίσει ένα μαγαζί, να πάρει ένα μπουκάλι, να πιει τίποτα. Αλλά το πόσα λουλούδια πέσανε πάνω στην πίστα όταν βγήκε ο Χρήστος Ανδρουλάκης, παιδιά, δεν φαντάζεστε πραγματικά. Κοίταξε να σου πω. Αυτό νομίζω είναι μεγάλη τιμή, το ότι ο άλλος του πληρώνει τα χρήματά του, έτσι, γιατί είναι. Όλοι πάνω κάτω είμαστε λίγο σφιγμένοι σε αυτό το θέμα. Ναι, και το πρώτο πράγμα που κόβεις είναι τα λουλούδια. Θα λες Έτσι. πάω για ποτό, θα πιω το μπουκάλι μου, αλλά κόβω τα λουλούδια. Η αλήθεια είναι ότι. Πρέπει να νιώθεις πολύ περήφανος γι' αυτό. Γενικά είναι ότι πάμε καλά. Δόξα τω Θεώ. Σαν Χρήστος Ανδρουλάκης. Είσαι από τους ευνοημένους τραγουδιστές του 2015. Ναι, δόξα τω Θεώ. Όχι, είπα είσαι κάτι. το λόγο. Έχω μια ομάδα από πίσω μου που πραγματικά δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά. Τίποτα δεν είναι. Παιδιά, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Να φέρουμε το μαέστρο σου. Είναι τόσοι πολλοί που θα ξεχάσουμε κάποιον. Και... ναι. Οπότε, okay. Εμφανίζεσαι αυτή την περίοδο. Εμφανίζεσαι, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή τη στιγμή εμφανίζομαι στη Ρέμβη, ναι. κάθε Παρασκευή και τις υπόλοιπες ημέρες μέσω του μάνατζερ μου και του παραγωγού μου κλείνουμε κάποια live είτε σε επαρχία είτε σε κάποια συγκεκριμένα κλαμπ. Το προτιμάς αυτό από το να είσαι κάπου στάνταρ? Τη συγκεκριμένη στιγμή επιβάλλεται, γιατί λόγω της καινούργιας δισκογραφικής δουλειάς που ετοιμάζουμε, έχουμε πάρα πολλές προτάσεις και πολλούς φίλους στην επαρχία και φυσικά και στη Θεσσαλονίκη, αλλά κυρίως στην επαρχία, οι οποίοι πραγματικά μας ζητάνε και πρέπει να πάμε κι εμείς για να μην φανούμε ότι τους σνομπάρουμε. Πέρα όμως από αυτή τη στιγμή, θα προτιμούσες να είσαι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, θα σου πω εγώ, σε ένα μαγαζί ή να είσαι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή σε 3 διαφορετικά μαγαζιά την εβδομάδα? Κοίταξε, εμένα με ενδιαφέρει και μου αρέσει τουλάχιστον τη συγκεκριμένη στιγμή να εμφανίζομαι σε 3 διαφορετικούς χώρους. Γιατί αν το θέλεις, εγώ είμαι της γενιάς που δουλεύαμε κάθε μέρα 7 ημέρα σε κάποιους συγκεκριμένους χώρους με τότε, ναι. Αυτή τη στιγμή μου έχει λείψει το να διασκεδάσω κι εγώ, γιατί και εγώ διασκεδάζω την ώρα που τραγουδάω, με τον κόσμο και με κόσμο που δεν έχω δει. Δηλαδή, θέλω να δω καινούριο κόσμο, θέλω να δω καινούργια μέρη, θέλω να δω καινούργιες πόλεις, καινούργιες φυσιογνωμίες. Με χαροποιεί ιδιαίτερα όταν πάω σε κάποιο κλαμπάκι και τραγουδάω και βλέπω από κάτω παιδιά που δεν τα έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου και λένε τα τραγούδια μου. Δηλαδή είναι κάτι το απίστευτο, ας πούμε. Δηλαδή, εκεί ήθελα να σε πάω. Συγκεκριμένα προχθές. Ναι. Συγγνώμη να σε διακόψω, ήμουνα σε κάτι βαφτίσια, τέλος πάντων. Κάποιος φίλος βάφτισε το παιδί του. Στην Αριδαία. Άσχετο. Άσχετο, δηλαδή. Ναι.
Τέλος πάντων, παραβρέθηκα λόγω μας του... παρακολουθούν στην Αριδέα, Ναι, με τα τα φιλιά φιλιά μας. μου στην Αριδέα λίγο. Ξαφνικά παίζουν το τραγούδι μου και ξαφνικά βλέπω να γίνεται χαμός. Δηλαδή, Να το τραγουδάνε. πανεβαίνουν πάνω στο τραπέζι, να χορεύουν, να κάνουν ραν. Και κάθομαι εγώ και λέω, έλα ρε, κοίτα να δεις. Δηλαδή, μου έκανε τρομερή εντύπωση. Γιατί τόσα χρόνια δουλεύει σε μεγάλες Και όταν πίστες. ξαφνικά ότι. Ξέρεις, εμείς μιλάμε μεταξύ μας, γελάμε τώρα, κάνουμε πλάκα. Άρε, φέρμα Ανδρουλάκη, ξέρεις και πώς λέμε στην παρέα τέλος πάντων. Ξαφνικά παίρνουν χαμπάρι οι υπόλοιποι ότι αυτός που λέει το πήρε στην καρδιά μου είναι αυτός που κάθεται δίπλα. Ναι. Οπότε είμαστε καμιά ώρα και εκεί βγάζουμε φωτογραφίες, ας πούμε. Απίστευτο έτσι. Αλλά θέλω να σου πω ότι πραγματικά ενθουσιάστηκα ότι όταν άκουσα ξαφνικά πήρε στην καρδιά μου, βλέπω 15-20 άτομα που πάνε στα τραπέζια, κοριτσάκια, αγοράκια, χορεύουν και το τραγουδάει κιόλας. Λέω, κοίτα να δεις. Δηλαδή μου φάνηκε πάρα πολύ. Και Χρήστο, θέλω να σου πω ότι και οι άνθρωποι της επαρχίας που δεν έχουν τη δυνατότητα να έρθουν Θεσσαλονίκη για να ακούσουν έναν καλλιτέχνη, είναι πάρα πολύ καλό να πηγαίνεις εκεί. Βέβαια. Γι' αυτό ακριβώς λοιπόν αποφασίσαμε ότι πρέπει να πάμε, γιατί είπα ότι υπάρχουν και πάρα πολλές προτάσεις που πρέπει να τις πραγματοποιήσουμε και να κάνουμε κάποιες εμφανίσεις και σε μέρη που δεν μπορεί να έρθει ο κόσμος στη Θεσσαλονίκη, είτε λόγω χιλιομετρικών αποστάσεων, είτε και λόγω κρίσης, άμα το θέλεις. Γιατί δεν μπορεί ξαφνικά άλλος να έρθει από την Αλεξανδρούπολη τώρα στη Θεσσαλονίκη για να με ακούσει μόνο εμένα. 100 ευρώ μόνο είναι η βενζίνη και δεν ξέρω πολλά, τι ταλαιπωρία. Τέλος πάντων, ναι, θέλω να σου πω είναι πολύ δύσκολο για κάποιους. Επομένως, το μοναδικό εύκολο είναι να πάμε εμείς. Άμα δεν πάει ο Μάμες στο βουνό, λέει πάει το βουνό στο Μάμες. Μπορούμε να ενημερωθούμε για το που θα είσαι. Τι εννοείς? Για τα live, για τα εξτρά. Αυτό γίνεται μέσω Facebook, μέσω YouTube. Να κάνω μια καταγγελία. Το έχω κάνει από χθες έτοιμα φιλές και δεν με έχεις δεχτεί στο Facebook. Η αλήθεια είναι ότι ακόμα δεν έχω μπει. Γιατί είχαμε στούντιο αυτή τη στιγμή, ετοιμάζουμε άλλα 2 καινούργια τραγούδια. Όχι, κάνω χιούμορ λοιπόν. Όμως είναι αλήθεια. Ανδρουλάκης, 1 και 2, αν δεν κάνω λάθος. Και Χρήστο Ανδρουλάκης fanpage, έτσι. Ναι. Που εκεί πιστεύω τα έχεις όλα. Είμαι εκεί, εκεί. Και εκεί ενημερωνόμαστε για τα πάντα. Ναι. Πρόσφατα δούλεψες με αγαπημένο Δημήτρη Χρυσοχοίδη. Ναι. Νομίζω ήσασταν άψογο δίδυμο. Πραγματικά, με τον Δημήτρη τον Χρυσοχοίδη η πρώτη φορά που βρεθήκαμε επαγγελματικά ήταν ακριβώς το 1994 στις πρώην Χάντρες τότε που βρισκόταν στο σύνολο της αλυσίδας. Μετά από 20 χρόνια λοιπόν, Πόσα χρόνια ξανακάνουμε ένα comeback. Ήταν η πρώτη μου δουλειά τότε, φαντάσου. Έτσι, ξανακάνουμε λοιπόν ένα comeback με τον Δημήτρη τον Χρυσοχοίδη μετά από 20 χρόνια ακριβώς σε ένα μαγαζί πάλι που το ονομάζουμε Χάντρες. Και πραγματικά ήταν κάτι το εντυπωσιακό, ήταν μια πάρα πολύ καλή σεζόν. Ένα πάρα πολύ ωραίο σχήμα που ξαναθυμηθήκαμε, αν θέλει, στα παλιά, γιατί με τον Δημήτρη είχαμε δουλέψει και σε άλλους χώρους στη διάρκεια της επαγγελματικής μας σταδιοδρομίας. Πραγματικά πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Το Δημήτρη τον Χρυσοχοίδη, όλοι το ξέρουμε. Τον αγαπάμε πολύ. Έτσι. Είναι ψυχούλα ο Δημήτρης. Ναι. Έχω να πω τα καλύτερα μόνο και πραγματικά τον αγαπάω πάρα πολύ. Χρήστο, θέλω έτσι λίγο να περάσουμε σε λίγο πιο hot ερωτήσεις. Ναι, why not. Πολύ άνετο σε βρίσκω, μου αρέσει αυτό. Χρήστο, θέλω καταρχήν να μου πεις το πιο χοντρό, έτσι να το πούμε λίγο φλερτ, πέσιμο που σου είχε συμβεί έτσι στην πίστα. Στην πίστα. Ναι. Το πιο χοντρό. Ναι. Για πόσα κιλά μιλάμε. Λοιπόν, ήρθες να μας τρελάνεις και να μας πάρεις τα μυαλά, κύριε Ανδρουλάκη. Πες μου ένα έτσι, που σίγουρα θα σου έχει τύχει τόσα χρόνια. Ναι, σίγουρα. Το πιο... Αν όχι χοντρό, επειδή μπορεί να μην σου έρχεται χοντρό, το πιο γλυκό, κάτι που σου έκανε πολύ εντύπωση. Αυτό που μου έκανε πραγματικά κάποια στιγμή εντύπωση, κάποια στιγμή μου έρχεται πάνω στην πίστα ένα κλειδί Mercedes, να πούμε και τη μάρκα της τότε, ρε παιδί μου, και με ένα κουτάκι και έγραφε «Θα είναι δικό σου, μπορείς να με συναντήσεις Πες μου λίγο... τι πήγες. Πήγα φυσικά, αλλά... Μα εννοείται, και εγώ θα χάσω το Μα είναι δυνατόν τώρα, θα χάσεις τώρα αυτό. Πήγα και γύρισα το κλειδί πίσω, ρε παιδιά. Σταματήστε λίγο. Α, το γύρισες Για ένα μερσεντάκι δηλαδή, ρε παιδιά. Να το λέγανε ένα Porsche, να το λέγανε. Αποχώρησε, κατάλαβες. Λοιπόν, είπε αποχωρώ. Αποχωρώ και επειδή έλα, σου την έκανα πολύ καλή την πάσα. Πάμε να δούμε λίγο το βίντεο κλιπ του Χρήστο Αποχωρώ και μετά έχω να το ρωτήσω μια πολύ καυτή ερώτηση, παιδιά. Για μείνετε μαζί μας. Πάμε να δούμε Χρήστο Ανδρουλάκη και Αποχωρώ. Αποχωρώ πάλι έχει γράψει τη μουσική ο Γιώργος Γαλανός που έχει κάνει και την ορχήστρωση και την παραγωγή και
Γιώργος Τσομπάνης έχει γράψει πάλι τους στίχους. Και αν δεν κάνω λάθος, παίζει η Αλεξία. Αϊβάζ. Η Αλεξία Αϊβάζ, φίλε. Ναι, ναι, ναι. Το είπα λοιπόν με δισταγμό γιατί δεν μου σίγουρο. Όχι, ναι. Είναι η Αγαπημένη Αλεξία Αλεξία Αϊβάζ. Αϊβάζ, τα φιλιά μας από χώρο. Πάμε. Ξέρω είναι πια αργά. Το μόνο που μας δένει πια φόβαμαι είναι μια συνήθεια. Μπορεί να σε αγάπησα πολύ, μα εσύ δεν ήσουν εκεί όταν χρειάστηκα βοήθεια. Αποχωρώ, για μένα άλλο πια δεν μπορώ. Ξανά τα ίδια λάθη μη ζητάς να δεχτώ. Όσο κι αν σ' αγαπάω πρέπει αλλού να πάω, σε άλλα όνειρα, σε άλλο ουρανό. Αποχωρώ κι αφήνω πίσω μου μια ζωή. Βάζω μόνο για μένα όπως ζούσες κι εσύ. Όσο κι αν σ' αγαπάω πρέπει αλλού να πάω, δεν το αντέχω μες στο ψέμα σου να ζω. Οι δυνατοί, εσύ που αντέχεις πιο πολύ, δεν θέλω τώρα να λυγίσει. Μπορείς να έχεις ό,τι ονειρευτείς, μα μη με ψάξεις να με βρεις. Αλλού θα ζω κι αλλού θα νικείς. Αποχωρώ, για μένα άλλο πια δεν μπορώ. Ξανά τα ίδια λάθη μη ζητάς να δεχτώ. Όσο κι αν σ' αγαπάω πρέπει αλλού να πάω, σε άλλα όνειρα, σε άλλο ουρανό. Αποχωρώ κι αφήνω πίσω μου μια ζωή. Βάζω μόνο για μένα όπως ζούσες κι εσύ. Όσο κι αν σ' αγαπάω πρέπει αλλού να πάω, δεν το αντέχω μες στο ψέμα σου να ζω. Αποχωρώ, για μένα άλλο πια δεν μπορώ. Ξανά τα ίδια λάθη μη ζητάς να δεχτώ. Όσο κι αν σ' αγαπάω πρέπει αλλού να πάω, σε άλλα όνειρα, σε άλλο ουρανό. Αποχωρώ κι αφήνω πίσω μου μια ζωή. Βάζω μόνο για μένα όπως ζούσες κι εσύ. Όσο κι αν σ' αγαπάω πρέπει αλλού να πάω, δεν το αντέχω μες στο ψέμα σου να ζω. Επιστρέψαμε μια μπαλάντα, ομολογώ. Μ' αρέσει. Ναι, είναι καταπληκτικό τραγούδι, πάρα πολύ ωραίο. Είμαστε και αργά, νομίζω ένα ουσκάκι τώρα θα το έπινα βουλία.
Πραγματικά μου βγάζεις να πιω, να γλεντήσω, να... Κοίταξε, είναι μια μπαλάντα η οποία πραγματικά είναι πάρα πολύ δυνατή, θα έλεγα, με πάρα πολύ δυνατό και στίχο και μουσική. Πιστεύω ότι είναι ίσως η αγαπημένη μου μπαλάντα αυτή στα τόσα χρόνια δισκογραφίας που έχω. Και σίγουρα πιστεύω ότι στο μέλλον θα αφήσει και αυτή το στίγμα της και στην ελληνική δισκογραφία και πάνω σε μένα, ειδικά σε μένα σαν Χριστό Ανδρουλάκη. Ένα τραγούδι που κάθε 3 και λίγο, ας πούμε, παίρνω ένα τηλέφωνο και μου λένε όλοι πω το τραγούδι Χριστό, αυτό είναι καταπληκτικό, είναι φοβερό, είναι φανταστικό. Πραγματικά είναι φοβερό, αλλά εγώ δεν αντέχω, θα το ρωτήσω. Θα το ρωτήσω και αν θέλεις να απαντάς. Okay. Έχει τύχει ποτέ στο παρελθόν έτσι να σε φλερτάρει ένας άνδρας ομοφυλόφιλος, είτε στην πίστα είτε... Δύσκολο. Γι' αυτό είμαστε. Κοίταξε, η εκπομπή λέγεται όλα έξω. Έτσι. Εδώ ήρθαμε να τα βγάλουμε όλα έξω. Για πες μας, κύριε Ανδρουλάκη. Η αλήθεια είναι ότι έχει συμβεί και αυτό. Είναι και όχι μόνο μία φορά. Είναι τουλάχιστον, από ό,τι θυμάμαι τέλος πάντων, είναι τουλάχιστον 3-4 φορές. Είναι από το χώρο το δικό σου, του τραγουδιού. Όχι. Παιδιά, βγάζω παραπλέγει τώρα, έτσι. Ναι, τέλος πάντων, ρε παιδί μου, είναι από κάποιον άλλο χώρο, παραπλήσει τέλος πάντων. Έτσι, είναι παρουσιαστής σε τηλεοπτική εκπομπή, είναι αστρολόγος. Πολύ τον πιέσαμε, κοίταξε, παιδιά, τον πιέσαμε πάρα πολύ. Ναι, έχει σχέση είναι πάντως γνωστός. Λίγο απ' όλα. Και θέατρο και... Σε έφερε σε δύσκολη θέση αυτό. Κοίταξε, σαφώς και σε φέρνει σε δύσκολη θέση, αλλά είναι κάτι που δεν με προβλημάτισε ιδιαίτερα. Ούτε μπορώ να πω ότι... Εντάξει, για μένα, σε αυτόν τον χώρο, εξάλλου, πολλά υπάρχουν, πολλά βλέπουμε, πολλά ακούγονται. Είναι κάτι το οποίο το πέρασε πολύ στο τσάφα, το πούμε έτσι. Δεν με... Μία τελευταία ερώτηση. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σαν σήμερα μετά από 10 χρόνια? Θέλω να πιστεύω ότι θα είμαι πλούσιος, πανέμορφος, κουκλός λοιπόν, και πάρα πολύ διάσημος και παγκόσμια διάσημος. Θα είσαι σίγουρος. Τώρα, για το παγκόσμιο διάσημος θα σε πάρει φίλη μου εδώ η Όπρα, στο CNN μαζί της. Αχ, τώρα με κοροϊδεύει, κατάλαβες, επειδή του είπε ότι θέλω να γίνω Όπρα. Θέλει να γίνει Όπρα η μαντάμα. Λευκή. Σε λευκό. Σε λευκό θα την κάνουμε, ναι. Οπότε θα γίνεται super. Εγώ πάντως αυτό που έχω να σου ευχηθώ, Χρήστο μου, είναι επειδή είσαι από τα πολύ καλά παιδιά της νύχτας, από τους καλούς τραγουδιστές και όχι μόνο σαν τραγουδιστής αλλά και σαν άνθρωπος, θέλω να σου ευχηθώ να έχεις πάντα επιτυχίες. Εγώ θα σου ευχηθώ να έχεις πάντα υγεία για να έχεις επιτυχίες. Εννοείται πρώτο η υγεία. Έτσι. Πιστεύω ότι η υγεία είναι το μεγαλύτερο αγαθό που έχουμε τουλάχιστον αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σε πολύ λίγο θα πάμε να ακούσουμε Χρήστο Ανδρουλάκη live. Εμείς αυτή τη στιγμή θα σας καληνυχτήσουμε. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που μείνατε για 2 ολόκληρες ώρες μαζί μας. Βράδυ Τετάρτης λοιπόν και βράδυ Σαββάτου, μην ξεχνάτε, είναι η επανάληψη. Ευχαριστούμε πολύ λοιπόν όλους τους τηλεθεατές. Βοήθησέ με λίγο εσύ. Να βοηθήσω και εγώ λίγο. Καλά τα λες. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλους τους τηλεθεατές που να είστε καλά, να είστε υγιείς, να μην μαλώνετε, να μην βάζετε λόγια. Να αγαπιέστε αυτά που λέει κάθε φορά, να αγαπάτε το δίπλα σας, να σέβεστε το δίπλα σας. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Τετάρτη στις 10 η ώρα. Και να κάνετε σεξ. Καληνύχτα. Πολύ σεξ. Αν είσαι τιμωρία, στη φλόγα τη δική σου να πέσω κι ας καώ. Από Παρσί θα πάρω όλα να τα ρισκάρω. Στην κόλαση για σένα μπορώ να κατεβώ. Φωτιά να πάρει νύχτα και στα δικά σου δίχτυα, ως το πρωί να λιώνω και να παραμιλώ. Με τι να σε συγκρίνω, στην αγκαλιά σου σβήνω. Δεν θέλω να τελειώσει το όνειρο.
Ήρθες στα όνειρά μου, πρώτου να'ρθείς κοντά μου. Περίμενα τη μέρα μπροστά μου να φανείς. Τι θέση στην καρδιά μου, σου δίνω έρωτά μου. Μέσα της θα σε κλείσω, ποτέ να μην χαθείς. Φωτιά να πάρει νύχτα και στα δικά σου δίχτυα, ως το πρωί να λιώνω και να παραμιλώ. Με τι να σε συγκρίνω, στην αγκαλιά σου σβήνω. Δεν θέλω να τελειώσει το όνειρο που ζω. Να πάρει νύχτα και στα δικά σου δίχτυα, ως το πρωί να λιώνω και να παραμιλώ. Έτσι να σε συγκρίνω, στην αγκαλιά σου σβήνω. Δεν θέλω να τελειώσει το όνειρο μου ζω. Φωτιά να πάρει νύχτα και στα δικά σου δίχτυα, ως το πρωί να λιώνω και να παραμιλώ. Με τι να σε συγκρίνω, στην αγκαλιά σου σβήνω. Δεν θέλω να τελειώσει το όνειρο που ζω. Θέλετε μετρητά? Θέλετε να απαλλαγείτε από τα παλιά σας κοσμήματα και να κερδίσετε άμεσα χρήματα? Ελάτε στο ενεχειροδανιστήριο Χαλκιδικής και πουλήστε παλιά και καινούργια κοσμήματα ή αφήστε ενέχειρο κάτι δικό σας για να κερδίσετε μετρητά στη στιγμή. Ενεχειροδανιστήριο Χαλκιδικής. Με κρατική άδεια για άμεσα μετρητά. Τζαβούρα 20 στα Νέα Μουδανιά.